και ένα Σαββάτο βράδυ. Μάνα με, καλέ μάνα με διώχνε, μάνα με διώχνε από τα αρχοντικό της κι ο πάτε, καλέ, ο πατέρας μου, κι ο πατέρας μου, κι αυτός μου λέει φύγε. Σιγά καλέ μου σιγά, σιγά και ταπεινά, σιγά σιγά και ταπεινά, μην πάρουν τα αρμάτα φωτιά. 5 πώς ήταν, είναι. Οι γυναίκες στα χρόνια του πατέρα σου. Ναι. Στα χρόνια του πατέρα σου, όχι εσύ μετά που είσαι μεταγενέστερος. Ναι. Οι γυναίκες δεν φόραγαν σεγγούνια. Φόραγαν, μου είπανε. Φουστάνια υφαντά. Ναι, και πάνω σαν μπόλια. Και από πάνω μπόλκες, πώς λέγανε. Μπόλκες αυτά. Αυτά φοράγανε οι γυναίκες. Αυτά φοράγανε. Ξέρω πώς το λέγανε. Όχι. Με ζαπωνέκια τέτοια. Και στο κεφάλι. Το κεφάλι ήταν με μαντίλι περισσότερο με μαντίλι, ναι. Αλλά μετά καταργήθηκε. Οι άντρες. Οι άντρες φοράγανε σακάκι, παντελόνι σακάκι και... Παντελόνια έτσι υφασμάτινα ή τσουκνήθηκα. Άλλα υφασμάτινα, άλλα φτιάχνανε και παίρνανε και ύπασμα, άλλα υφαντά. Υφαντά, ναι. Μάλινα. Μάλινα. Επεξεργαζόταν το μαλλί. Οι γυναίκες γνάσανε με το. Ναι. Στο κεφάλι βάζανε καμιά τραγιάσκα ή έτσι άλλο. Βάζανε καπέλα. Βάζανε τραγιάσκες, ρεμπούμπλικα. Το 1877 Έχει γεννηθεί ο πατέρας σου. γεννήθηκε, τότε δεν κάνανε. Τι ρούχα φοράγανε. Τα κλασικά αυτά που φοράμε εμείς τώρα, παντελόνια, τσόκινα. Συγγνώμη που διακόπτω, αλλά ο παππούς ο άλλος, ο Ζαχαριάς, δεν φόραγε τα τέτοια, οι τσιμπράκες, έλεγες, τι φόραγε. Τις παντελόνες αυτές, τις παντελόνες της... Κάτι φασμάτινα δεν έλεγες ότι φόραγε. Καμίσες που λέμε. Πανοπράκια που θα λέγανε κατά τα κατηνέ. Αλλά παίρνανε τα πικιά, τα πηγαίνανε να πούμε στο σπίτι. Με τι τα τραγουδάγανε. Με τις τσούστες, με τσούστες. Άλογα, με άλογα, καρά είναι κάτι άλλες τσούστες που ζυγίζουν αυτές. Ναι, αυτό υπήρχε. Τα βάζανε πάνω. Τα φορτώραν να πάρουν και παίρνανε και 4-5 τσούστες και τα πηγαίνανε τα συνήθως του γαμπρού το σπίτι. Από το σπίτι δηλαδή της νύφης τα πηγαίνανε του γαμπρού, τα πηγαίνανε 3-4 μέρες πιο μπροστά, 3-4 μέρες. Μάλιστα. Και μετά Κυριακή δεν κάνανε Σαββάτο. Μόνο Κυριακή. Πες ότι εγώ ήθελα να παντρέψω ας πούμε την κόρη μου. Ποιες περιοχές ήταν αυτές που είχαν αξία. Δηλαδή... Κοίταξε, κοιτάγανε άμα ήταν αμπελιώτης, ναι. λέγανε είναι καλά. Ας μάνα είχαν έρθει με όργανα για να πάρουν το κουμπάρο, πάρουν στον πατέρα. Ναι. Και πήγανε στο συνήψη στο σπίτι. Η κόρα αυτού νου... Τα παιδιά είχαν φύγει όμως, Ποια τα πηγαίνανε, πιο μπροστά. Στο δώμα πηγαίνανε. Τα πλέρανε, τα κάνανε, τα καθαρίσανε, τα σιδερώνανε, μαζευόντουσαν εκεί τώρα. Τα σιδερώνανε, τα κάνανε και τα πηγαίνανε και τα στείνανε εκεί στο... Μόνο μετά το γάμο δηλαδή. Μετά το γάμο, μέχρι την ημέρα του γάμου, αρεμονιασμένος και ξέρω εγώ δεν υπήρχε τίποτε. Τίποτε. Το συμπεθεριό, δηλαδή πώς... Κάποιος άνθρωπος πήγαινε από τον γαμπρό, τον είχε βάλει ο γαμπρός, ερχόταν έλεγε τα καθέκαστα εκεί, ξαναπήγαινε εκεί πέρα τα συζητάγανε, λέγανε ότι δίνει τόσο, 200 λίρες ξέρω εγώ, 250 λίρες και είχε συμφωνήσει τότε ο Μπενέτος με τον πατέρα μου. Να του δώσει. Φτιάχνανε και χαρτιά. Ναι, φτιάχνανε και φτιάχνανε. Λέγανε και τι δώνουν ακριβώς. Πόσες κουβέρτες, πόσα αυτά, πόσο... Είδες που λέει ότι πήρε ο γαμπρός μπροστά. Από Δευτέρα. Τα πήρε εγώ Δευτέρα, για χαρά. Μετά δεν σε γνωρίζω. Γίνεται και αυτό. Βέβαια. Υπήρχανε. Και την ημέρα του γάμου φτιάχνανε καζάνια, φαγητό και τέτοια καζάνια. Μακαρόνια, αυτά, όλα τα πάντα. Ντολμάδες, σκεπτέδες, τα όλα. Πίσω μετά, αφού έπαιρναν την νύχτα και φεύγανε, οι άλλοι πίσω κάνανε τραπέζι. Τραπέζι πήρανε κρασί. Όταν πίνεις κρασί θα κάνεις ζύγκλες. Ωραία, κάνανε, βάλανε το γραμμόφωνο. Εγώ από μικρό το κούρναγα, και αυτό ήταν δεν ήταν. Υπήρχε ρεύμα, τίποτα. Το κούρναγα με το τέτοιο και ήμασταν στην πλάκα.
Προσάμε εδώ πέρα λίγο. Μα τις είχανε αυτές τις φορεσιές και η μαμά μου και η αδερφή της. Η φορεσιά εδώ στα Φράτη τέτοια ήτανε παλιά? Όχι, εδώ δεν φορούσαν, δεν όχι, φορούσαν. τίποτα. Ήταν πιο Φορούσαν, εγώ που θυμάμαι τη γιαγιά και πιο παλιά, φορούσαν κάτι φούστες, αυτές τις υφαντές που κάνανε. Ναι. Μακριές μέχρι κάτω και μία πούλκα από πάνω με μανικάκι έτσι Ναι. και σουρίτσες από πάνω. Γιαγιά, πόσο χρόνο είσαι? Το 18 γεννηθείς. Πόσο θέμα με. Στις 5 Απριλίου του 18. 5 Απριλίου του 18, έτσι. Και όνομα... Τι να κάνω, και όνομα επίθετο? Σταμάτα τσιρμό. Με προξενιό? Πώς? Με προξενιό. Με προξενιό, έτσι. Από καμία κλεβέτανε. Από καμία. Ναι, μέσα κλεβούντανε κιόλα. Αλλά το καλύτερο ήταν το προξενιό. Λοιπόν, αποφασίζουν μια φορά με τον μπάρμπο και ήρθαν 5-6 κρασιά στη Σαλιμή το μαγαζί και κινήσαν και μου ήρθανε στο σπίτι. Ναι, και πρίκα, όλοι μου έδωσε. Άρα και κανονίσανε μεταξύ τους και το πώς θα γίνει η Ο διαδικασία. πατέρα μου τους δώνω αυτά, κοίτα χωράφια, κοίτα μπέλια. Διαλόγου ή με Τα πρικοσύνη? άκρεψε. Μετά, ύστερα από ένα χρόνο. Τώρα στα εγγόνια τι λες? Τώρα τα γόνια αμέσως την έχουν στο κρεμάτι. Καλό αυτό? Δεν είναι αυτό καλό. Δεν είναι καλό. Τα πρικιά στο σπίτι του γαμπρού πότε τα πηγαίνατε? Τα πηγαίναμε την Παρασκευή. Φάζανε δυο. Ερχόταν ο παπάς εδώ δηλαδή. Ναι, ναι. Εμένα στο σπίτι με στεφάμισε. Το πήγε πίσω. Ύστερα η άλλη αδερφή στην εκκλησία. Ύστερα τελευταία. Μόλις τρώνε το κρεβάτι, αυτή την ημέρα που παίρνουν τα ρούχα, Την στρώνε ίδια το μέρα, κρεβάτι, μπράβο. την ίδια μέρα. Πήρε ένα σιρινικό παιδί, το πετάξαν στο κρεβάτι. Ή Ο ο- γαμπρός πάγαινε, έπαιρνε τον κουμπάρο. Ναι. Και γυρίζανε στο σπίτι εδώ και μαζεύαν, πέραν το δίσκο τα στεφάνια και περνάγαν να έρθουν σε μένα κάτω, Μπράβο. τραγουδιούντας. Ωραία, να ρωτήσω κάτι άλλο τώρα. Τελείωνε ο γάμος, έτσι. Μετά από πόσο καιρό ξαναπήγαινε στο σπίτι του δικό σου, του πατρικού σου? Σε 8 μέρες. Τι 8 μέρες, Πώς το λέγανε αυτό? Πώς το λέγανε αυτό? Μπογιά, πώς? Ναι, Μπογιά. πήγαινε να μπογιάσει. Μπογιά. Και γλυκά. Μας έστειλε τον καλεσμένο. Άραγε στον μπόγιασμα όταν γυρίζατε σπίτι εσείς, σας δίνανε καμιά κότα, Κότα τι άλλο? και Το μια ποτήρι, ποτήρι με ζάχαρη ή γλυκά, ό,τι είχαν και τίποτα άλλο. Η Βασιλιού στέλναν τη στρίνα. Καρύδια Τι μέσα, στέλνανε? διάφορα. Στρίνα. Στρινιάζαν το ζευγάρι το νιόπαντρο. Τι κάνανε δηλαδή τα Ιβασίλη, Πιάνανε τι σημαίνει, μια τι ήταν πίτα. στρίνα? Η Στρίνα, στρίνα τη λένε. Στρίνα, το στρινιάζανε, ας το πούμε το Ναι, ζευγάρι. όπως Εκεί τα χρόνια τα δικά σου υπήρχαν πολλά ζευγάρια που χωρίζανε? Δεν νομίζω. Τρώγανε ξύλο και δεν χωρίζανε. Δεν χωρίζαν. Μπορούσε δηλαδή η γυναίκα να πει ότι ξέρεις, σε παρατήσω, θα φύγω? Πολύ σπάνια. Ότι τη δέρναν τη γυναίκα πολύ. Σπάνια ήταν Δεν αυτό. είχαν Σπάνια, σειρά. πολύ. Μερικά. Σε ένα χωριό μπορεί να ήταν ένα. Δηλαδή θέλω να πω και να ήθελε πολλές φορές η γυναίκα να σηκωθεί να φύγει, δεν έφευγε. Τα μούτρα που φτιάξανε, πει ο πατέρα του Δευτέρα κάτω, γιατί έγινε λοιπόν. Εκείνο ήταν, άμα δίναν το λόγο του, ύστερα δεν είχαν. Εσένα, Ο πατέρα είχε ένα προξυλιό εκεί και με ζωρίσανε και του είχα δώσει το λόγο μου. ότι την επόμενη φορά θα... Ότι πατέρα αυτό δεν τον θέλω, ένα γύφτο να μου φέρεις. Στο χωριό Και δεν το σε κάνω έκανε καθόλου, αυτό, σε 9 μήνες δεν αυτές. θέλω, είχε ο φύλακας Α, έρθει. είχε και φίλεγα. Α, Ακολουθία. Μαναχώς, ποτέ δεν τον αφήναν μαναχώς. και λέγανε τα παιδιά, τα ξαδέρφια για καλαμπούρ. Ρε εσύ ταραμπί μου, δώσε κανένα φράγμα σε αυτά τα παιδάκια παραπάνω και δεν ήταν ένα ντέτ. Ότι όταν πάει ο γαμπρός σε ξένο χωριό, πάνε και τον προσπατάνε όξω από το χωριό και τσέχει για μπουκάλα κρασί και για πίτα και ένα ποδάρο κρέας. Για 1 κιλό, 1-2 κιλά κρέας και του προσφέρει ο γαμπρός. Και τον παίρνει και τον λούδι, τα ρίχναν όλα εκεί, τα χορεύανε, Στα δύο κόσμα. Έβανε γύρω-γύρω. τα χορεύανε τα πρικιά. Τι έκανε, εγώ πέρασα 60 χρόνια με το γέρο. Με τον πατέρα μου πέρασε πάρα πολύ Και καλά. 60 χρόνια μέσα στα φράτ. Τώρα πάω στα 62, γιατί έχω 2 χρόνια κάτω, τώρα έχω κάνει. Και θέλω να σου πω, πέρασα, ήταν η χρηστή ανθρωπόλη. Καρύδια, μίδαλα Ναι. Και την πίτα, κομμάτια. και
Την πίτα. Φτιάνανε εκεί πίτα και κόβανε κομμάτια και πετάγανε. Και ένα ρόι. Δίνει νύφρα πάει κάτσε στο σπίτι. Το ρόι το σπάγαν μέσα. Ναι. Με φέρανε εδώ πέρα, με κατεβάσανε, ήταν η πεθερά μου από μέσα, μου έδωσε ένα ποτήρι με μέλι, σταύρωσα το σπίτι, το βάλα κάτι, ναι, και πήρα το ρόι και το πέταξα μέσα να στοιχεί στο σπίτι όπως είναι το ρόι. Ναι. Μέσα στο σπίτι. Αυτά ήταν τις μέρες, οι δικές τους από 60 χρόνια. Δίνανε μια κότα, ένα πιάτο, ένα πυρό, ένα ποτήρι, Με ζάχαρη και τέτοιο κομμάτι. Γεμάτο ζάχαρη με ένα μπαμπάκι. Για να γεράσουν, να σπίσουν τα μαλλιά του. Η γάμα ήταν από ξένο χωριό, όπως κάνανε τα πρικιάνα που τα πιάνανε την Παρασκευή, τα φέρνανε. Πάγαιναν που το Σαββάτο και έγινε το τραπέζι στο σπίτι και φεύγαν το πρωί και πάγαιναν στο γαμπρού. Όταν όπως φύγανε να πάει η γύφ στο σπίτι, στο γαμπρό, το Σαββάτο, είχαν εκεί αυτό, είχαν εκεί 2 άλογα κανονίσει. Ναι. Και έμπαινε τώρα η γύφ και έπαιρνε ο αδερφός ή ο αξάδερφο, αν δεν έχει αδερφό, τραβιούντας, θα την πάει στο σπίτι με τ' άλογο. Και δε ο γαμπρός και δένανε και ένα παντίνι. Αυτό έφτασα. Ναι. Και ένα παιδάκι, ένα αγοράκι στα καπούλια. Στο άλογο. Δένανε μαντίνι στο άλογο, Σ' άλογο. Και ένα στο γαμπρό, δε το συνήθω στο μπαντίλ το έπαιρνε αυτός που πάει με τη γύφ. Μπράβο. Το μπαντίλ, τον κόκκο. Ναι, τον κόκκο, ναι.